Μια διαδρομή γεμάτη έργο, γεμάτη δράσεις, γεμάτη προσφορά και αγάπη για το Δήμο μας και τους ανθρώπους του. Ένα ταξίδι με διαρκή αγώνα δημιουργίας για βελτίωση και επίλυση προβλημάτων της καθημερινότητας. Διαδρομή γεμάτη εμπειρίες και γνώσεις, γεμάτη ιδέες και δράσεις για την κοινωνική μέριμνα, την προαγωγή υγείας, τον πολιτισμό, την νεολαία, την παιδεία, την απασχόληση και προώθηση επιχειρηματικότητας. Αθανασάκου Μουντάκη Μαρία, έργο με αξίες και αποτελέσματα.